Ακατάλληλα και επικίνδυνα κρίθηκαν πολλά προϊόντα που πουλούνταν από τον κινεζικό κολοσσό Τέμου. Μεγάλο ποσοστό παιδικών ειδών περιείχε υψηλά επίπεδα χημικών ουσιών, ενώ ακατάλληλες κρίθηκαν και ηλεκτρονικές συσκευές, με αποτέλεσμα η Κομισιόν να τον τιμωρήσει με πρόστιμο 200 εκατομμύρια ευρώ. Πώς θα επιλέγεις το κατάλληλο προϊόν για να μην πέσεις σε αυτές εδώ τις παγίδες? Ένα προϊόν, όταν πας στον Κινέζο για να το βγάλεις, όπως αυτό εδώ το προϊόν για παράδειγμα, σου δίνει 4 ποιότητες. Το προϊόν εξωτερικά είναι ίδιο, δεν αλλάζει. Το μόνο που αλλάζει είναι η ποιότητα της κατασκευής του εσωτερικά. Όταν αγοράζεις ένα προϊόν το οποίο δεν έχει το όνομα του κατασκευαστή που έχει πάει στον Κινέζο για να το κόψει, για να το ελέγξει και για να το αγοράσεις, αυτό το προϊόν είναι παγίδα. Πριν αγοράσεις ένα προϊόν, να δεις τον κατασκευαστή, να ψάξεις μέσα από τη σελίδα του κατασκευαστή τις αξιολογήσεις ή ακόμα και σε τρίτους που πουλάνε αυτό το προϊόν, όπως και σε ελληνικές πλατφόρμες πάρα πολύ, και να δεις τι ποιότητα έχει το συγκεκριμένο προϊόν. Ένα τεχνολογικό προϊόν έχει μέσα μια πλακέτα και έχει 10 λειτουργίες. Δεν μπορείς να το τεστάρεις αυτό. Αυτό το τεστάρει μόνο αυτός που το αγόρασε και θα γράψει ένα σχόλιο. Αυτό το σχόλιο, αυτή την αξιολόγηση θες λοιπόν. Το δεύτερο που πρέπει να κοιτάξεις σίγουρα είναι αν έχεις δυνατότητα επιστροφής ενός προϊόντος. Δηλαδή, αν μπορείς να επιστρέψεις το προϊόν που αγόρασες χωρίς να επιβαρυνθείς, επειδή δεν δουλεύει. Και το τρίτο που πρέπει να κοιτάξεις είναι αν το προϊόν αυτό έχει εγγύηση. Έχω διαβάσει ένα post πριν από λίγο στο TikTok που έφαγε ένα e-shop καμπάνα 150 χιλιάρικα γιατί δεν δεχόταν επιστροφές. Αυτά. Ελπίζω να σας βοήθησα για την επόμενη αγορά σας. Είμαι ο Σφύρης από την Gateway. Για περισσότερα τεχνολογικά νέα μπορείτε να μας ακολουθήσετε.